Α, Γιώργη μου. Μια φορά το πάτησες. Ναι, μια φορά το πατήσω. Ναι. Ωραία. Γράφει. Γράφει. Γράφει 0, 1, 2, 3. Δεν ξέρω ένα, δύο, τρία. Έλα εδώ, για να δω. Για να κοίταξε το εκεί, κοίταξε εκεί. Βάφει. Βάφει, γράφε. Λοιπόν, Όξο, ψήλι και κοργί, όξο. εσύ πρέπει να Όξο, δεν τα χοντρέ. έχεις μάθει στην τύχη. Παλιοπούστη, χοντρέ. Εδώ, κάτω. Για να σε βλέπω τη φάτσα σου, εκεί. Βλέπεις. Ναι, Δείξε. Έλα, για να δω, μία. πού το, τι είναι αυτό. Σε αγριδούλα. Ωραία, πού είναι, αν τα Δύο. βλέπω, δεν βλέπω. Περίμενε, δεν βλέπω ρε παιδί, ωραία. Να τους, εδώ το χέρι το βλέπεις. Δεν το βλέπω, όχι. Δεν βλέπω το χέρι. Πού είναι το χέρι. Αυτό είναι το ψάρι τώρα εκεί. Εκεί είναι τα ψάρια. Εκεί είναι το ψάρι. Ω μάνα μου, τι είναι αυτό. Ωραία, πάμε εδώ. Έχει φως. Ναι, κουνάει. Κουνάει, όξο, ψήλι και κοργί, Αυτά τα λίγα. όξο, ψήλι. Παλιοπούστη, χοντρέ. Δεν είχαμε. Μας κάνει έφαγες παλιά. με την κρίνια σου γάμο την Παναγία σου. Δεν είχαμε. Παλιοπούστη. Δεν μας Γιώργη έδειξε μου, μας τύχη. έγαμισε ο πούστης. Δυστυχώς, ορίστε. Ρίξε εκεί, ναι. Πούτα. Άντε, μην τα βγάζω είναι. Μην τα βγάλεις όλα, όξο, άστα. Για κακή μας τύχη, Άστα. ο καιρός δεν μας ευνόησε και βγήκαμε αυτά τα Τα ολίγα. σκατά. Αυτά τα ολίγα. Για να σε Φέξε βγάλω εκεί, εκεί. φέξε εκεί. Πού να φέξω, παιδί μου. Εκεί, στη γωνία. Εκεί, έφεξα, Για Γιώργη κακή μου. μας τύχη και έκαμε αυτά τα ολίγα. Αλλά για κακή Ωραία. μας τύχη Τι είναι αυτό, ρε. και έκαμε... Για περίμενε. Τι είναι αυτό, Γιώργη μου. Ορίστε. Ωραία. Στην αγριδούλα, Για στην το μούτρο σου. Έλα, Έτσι, εκεί. Βάστε ξέδινε εκεί έλα. να σε βλέπω έτσι. Μπράβο. Άντε. Όξο πούστη, χοντρέ. Ορίστε. Παλιοπούστη. Έφυγε. Άκου, Ρίχνε. Μπλούτσου. άκου. Ω, μπλούτσου. Περίμενε. Δεν τελειώσαμε. Μπλούτσου, τάκι μου, μπλούτσου. Έχουμε και τούτο. Μπλούτσου, τάκι μου. Και Ορίστε. κουνάει, τάκι μου, Πάρ' το. κουνάει. Μπλούτσου, Έλα, τάκι μου, μπλούτσου. Άστα τα άλλα. Και τα άλλα που χάσαμε και που κόψαμε. Άστα τα κουμένα και τα σκατά τώρα, άστα. Ορίστε. Για τράβηξε τα εσύ τώρα, για τα τράβηξαμε και εμένα τώρα εδώ. Έλα εδώ. Εδώ. Γαμιστά την πάω έτσι. Έτσι. Γαμιστερά. Έτεινε. Τάκι μου. Παλιοπούστη με τσικατάρες σου μας έφαες. Γαμώ την Παναγία σου, Παλιοπούστη. Στην αγρίδα. Θα σε φάει. Μία. Τάκι μου, έτεινε τάκι μου. Θα σε πνίξουνε τάκι μου. Πάμε. Έτεινε τάκι μου. Τάκι μου, στόμα, τάκι. Θα σε φάει, τάκι μου, Θα σε φάει, τάκι μου. Τάλι, δεν θέλουμε άλλο, άστα. Εντάξει, σώσαμε. Δεν βλέπουν άλλοι τώρα.